Γεια σας παιδιά, GSP Gamers εδώ και σήμερα θα παίξουμε Subway Surfers. Το ξέρετε όλοι αυτό το παιχνίδι, σίγουρα ναι, είναι πολύ δημοφιλές και το έχω κατεβάσει και εγώ και θα παίξουμε και ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο αυτό. Να μπούμε τώρα στο παιχνίδι. Μπήκαμε, ωραία. Δεν μπες. Ωραία. Και ξεκινάμε. Μπορεί να λαγκάρω λίγο και κάποιες φορές να χάνω λίγο εύκολα. Αλλά εντάξει, θα προσπαθήσω να μην χάσω. Πάμε. Εντάξει, τώρα δεν είναι πάρα πολύ εύκολο το παιχνίδι. Εντάξει. Παίρνουμε εδώ. Θα πάρουμε όλα τα... τα πήραμε όλα τα γράμματα. Ήταν η λέξη up. Και θα κέρδισα ένα mystery box. Εδώ παίρνω όλα τα λεφτά από τα τρένα. Τους τρόλους από δεξιά, άμα δείτε. Αλλά εντάξει, ακόμα είναι... Ω, λάγκα ρε. Παίρνουμε, έχουμε πάρει 4 στα 25. Από εκείνα τα πραγματάκια, δεν ξέρω πώς λέγονται. Ω, τώρα παίρνουμε αρκετά coins. Τώρα πάμε πιο γρήγορα με επί 4. Ωραία. Όχι ρε, λάγκαρε. Λάγκαρε παιδιά. Εντάξει, ήταν χάλια, δεν. Λάγκαρε. Ω, πήραμε... Ω, 2 mystery box. Και χαστό, εντάξει. Σε ένα άλλο μου λογαριασμό έχω κάνει κάπου στα 2 εκατομμύρια. Αλλά ήμουν τότε, το έπαιζα κάθε μέρα. Πάμε λίγο. Πάρουμε έναν παίκτη. Πήραμε 3 κλειδιά. Και πάμε. Το πατήσουμε. Όχι ρε, λαγκάρι. Εντάξει. Πάμε επί 7. Πάμε εδώ πάνω. Τώρα επί 14. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Ωραία. 5 στα 25. Ξανά επί 14. Πέρασα και το high score μου. Αλλά είναι λογικό επειδή πηγαίνω επί 7, επί 14.
Εντάξει, δεν έχω κάνει και πάρα πολύ σκορ. Mystery Box. Ωραία. Περνάμε εδώ. Όχι ρε. Μη λαγκάρεις ρε φίλε. High score 17.000. Ωραία, συνεχίζουμε. Δείτε τώρα πως λαγκάρει. Δηλαδή εντάξει. Λαγκάρει αρκετά. Πάρουμε εδώ. Πήραμε το μαγνήτη. Παίρνουμε τα coins. Πάλι καλά. Άρα βλακία έκανα, έπρεπε να πάρω το πραγματάκι. Ωραία. Πηδάμε μόνο ευθεία. Δεν χρειάζεται. Όχι ρε. 7 στα 25. Τώρα πάμε λίγο πιο γρήγορα. Ωραία. Ακόμα δεν έχω πάρει ένα jetpack. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά θα τύχω που θα πάει. Ωραία, παραλίγο. Δεν κατάλαβα ότι έρχονταν τρένο. Το πήρα, ναι, 8 στα 25. Τώρα το παιχνίδι γίνεται πιο γρήγορο. Έχω να πω. Ωραία. Όχι ρε. Έλα, θα κάνω ένα save. Δεν πειράζει. Ναι, jetpack, άντε επιτέλους. Προσπαθώ να πάρω όλα τα λεφτά. Νομίζω τα πήρα όλα. Δεν ξέρω. Συνεχίζουμε εδώ. Ωραία. Ναι, δεύτερο jetpack. Ωραία, τώρα χάλια. Λάγκαρε. Ωραία, λαγκάρεις πάρα πολύ, γιατί... Συνεχίζουμε. Όχι, όχι, δεν θέλω. Ωραία, τώρα πάει πάρα πολύ αργά. Εδώ είναι λίγο βαρετό το παιχνίδι, είναι αλήθεια. Κανονικά 2 μαγνήτες δεν έπρεπε να έχω. Το κατάλαβα αυτό. Σε κάποιους το σκορ εδώ πέρα που βλέπετε πάνω πηγαίνει πάρα πολύ γρήγορα.
σε μένα πηγαίνει πολύ αργά. Οπότε λογικό είναι να κάνουν και παραπάνω σκορ από μένα. Εντάξει. Αχ, πάλι καλά. Έχω 9 στα 25. Jetpack. Ωραία. Εντάξει. Μια χαρά πάμε. Τώρα θέλω να μην λαγκάρει. Μόνο αυτό. Έλα ρε. Ωραία. Πάμε καλά. Τώρα εντάξει. Εντάξει. Τέλος, τώρα συνέχεια λαγκάρει. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μας στα comments άμα θέλετε να συνεχίσουμε το Subway Surfers και όποιο άλλο παιχνίδι θέλετε. Άμα θέλετε κάντε μας ένα like και ένα subscribe. Γεια σας!